Την καλησπέρα μου σε όλους τους φίλους της θετικής ντοπαμίνης. Είμαι ο Γιάννης ο Καραγιαννίδης και σήμερα βλέπετε το βίντεο πώς επικράτησε ο χριστιανισμός στην Ελλάδα. Υπάρχουν πάρα πολλά κανάλια που έχουν κάνει διάφορα βίντεο πάνω σε αυτό το θέμα, κάποια πιο μικρά, κάποια πιο μεγάλα, όπως και ο φίλος ο Τζιμ από το κανάλι Αρχαία Ελληνικά Μυστήρια. Σήμερα όμως θα το πιάσουμε λίγο από την αρχή του το θέμα, λίγο πιο ιστορικά, λίγο πιο θρησκευτικά, πιο ιδεολογικά. Και πιστεύω ότι θα καλύψουμε τα πάντα ό,τι έχει σχέση με την επικράτηση του χριστιανισμού. Αν βλέπετε βίντεο στο κανάλι που σας αρέσουν, κάντε λοιπόν like και φυσικά κοινοποιήστε το σημερινό το βίντεο. Πολλοί μου γράφουν και μου λένε ότι απαξιούν κάποιοι ή φοβάμαι την αντίδραση του κόσμου. Δεν υπάρχει πλέον λόγος να φοβάστε. Πιστεύω ότι ζούμε σε ένα κράτος 2022, έτσι, με πλήρη ανεξιθρησκεία. Πιστεύω ότι αρκετοί Έλληνες πλέον έχουν αντιληφθεί ότι υπάρχει μια μεγάλη στροφή των Ελλήνων ως προς τον αρχαίο ελληνικό πολιτισμό και ως προς το πνεύμα που αντιπροσώπευε, και ασχέτως το τι πιστεύουν κάποιοι άλλοι που μου γράφουν και διάφορα ειρωνικά και υβριστικά σχόλια φυσικά στο TikTok, εμείς συνεχίζουμε να κοινοποιούμε. Εγώ προσωπικά απαντώ στους πάντες, δεν αφήνω να πέσει σχόλιο ασχολίαστο, και εδώ στο YouTube αλλά και στο TikTok πουλάω την δική μου την τρέλα, εννοείται. Ειρωνεύομαι όπως με ειρωνεύονται και τους δείχνω το πρόσωπο το δικό τους, κυρίως όχι το δικό μου πρόσωπο. Λοιπόν, καλησπερίζω καταρχάς όλους τους φίλους που έχουν συνδεθεί στο live chat. Όπως ξέρετε, οι εκπομπές μου είναι σχεδόν πάντα ζωντανές. Ζωντανή είναι και η σημερινή και θα ήθελα φυσικά την βοήθειά σας με το chat, την ζωντανή συζήτηση να μην μπουκώνει, για να μπορώ να προλαβαίνω να διαβάζω τα σχόλια τα οποία είναι τα πιο σημαντικά, έτσι. Λοιπόν, σημερινή δημοσκόπηση. Πώς επικράτησε ο χριστιανισμός στην Ελλάδα? Όσοι συνδεθείτε θα ήθελα να ψηφίσετε μία από τις τρεις απαντήσεις. Α. Δια του ξύφους και του θανάτου. Β. Δια της αγάπης και της συγχώρεσης. Ή Γ. Δεν με συμφέρει να απαντήσω. Διάλεξα επίτηδες αυτές τις τρεις απαντήσεις, ειδικά την τελευταία, γιατί ξέρω ότι θα υπάρξει πάρα πολλοί κόσμος ο οποίος δεν θα ήθελε να απαντήσει στο συγκεκριμένο ερώτημα. Υπάρχουν πάρα πολλοί άνθρωποι, κυρίως στους κόλπους της Εκκλησίας, οι οποίοι ξέρουν πάρα πολύ καλά πώς επικράτησε ο χριστιανισμός. Οι πιο γνώστες, μάλιστα, επί του θέματος είναι οι ίδιοι οι άνθρωποι της Εκκλησίας. Οι δε χριστιανοί νομίζω πως έχουν μαύρα μεσάνυχτα για το τι ακριβώς συνέβη, με συγχωρείτε, εκείνη την περίοδο. Μαύρα μεσάνυχτα. Πιστεύουν ότι οι Απόστολοι και οι μαθητές του Ιησού πήγαιναν από τόπο σε τόπο, από μέρος σε μέρος, με τα καράβια, ταξίδευαν, έτσι, ανεμοδαρμένοι. Έφτασαν εκεί στην Ελλάδα και ξέρω εγώ τι, μας έκαναν χριστιανούς με την αγάπη, με το κήρυγμα, με το Ευαγγέλιο, προς Εφέσιους, προς Κορίνθιους. Δεν στέκουν, παιδιά, όλα αυτά καθόλου. Αυτά όλα είναι άχρηστες πληροφορίες, οι οποίες θα έπρεπε εδώ και πάρα πολύ καιρό να είχαν αναιρεθεί, να μην διδάσκονται, διότι δεν έχουν καμία σχέση με την ιστορική πραγματικότητα. Επαναλαμβάνω, δεν έχουν καμία σχέση με την ιστορική πραγματικότητα. Οι Εβραίοι οι οποίοι ακολούθησαν αυτό το νέο δόγμα που πήγε ο Παύλος να δημιουργήσει, γιατί το νέο αυτό δόγμα, δώστε μερική προσοχή και δείτε καταρχάς όλο το βίντεο, γιατί πιστεύω ότι θα σας βοηθήσει πάρα πολύ να καταλάβετε όλη την εξέλιξη των πραγμάτων. Θα τα λέω αργά, θα τα πω χρονικά όσο μπορώ και θα καταλάβετε κι εσείς καλύτερα από άλλες φορές. Ο Ιησούς, όπως ξέρουμε, δεν έγραψε κάτι. Έγραψαν οι άνθρωποι που ήταν γύρω του. Αυτός ο οποίος τον διέδωσε τον χριστιανισμό σαν δόγμα, σαν κάτι το καινούριο, ήταν ο Παύλος. Αυτός ήταν ο κινητήριος, δηλαδή η κινητήρια δύναμη. Αυτός έκανε τα πάντα, ο Παύλος. Ταξίδια, πήγαινε από πόλη σε πόλη, τουρ, δεν σταματούσε να μιλάει, συνεννόηση με την Ρώμη. Αυτός. Οι υπόλοιποι οι Εβραίοι που κακώς έχουν κατηγορηθεί έπαψαν
να πιστεύουν μόλις 100 χρόνια μετά τον Ιησού. Δηλαδή γύρω στο 120-150 οι Εβραίοι είχαν ξαναγυρίσει στον Ιουδαϊσμό. Και για όσους έχουν την απορία, το έχω πει και θα το ξαναπώ, ότι ο χριστιανισμός, και όσοι θέλετε μπορείτε μετά κάτω στα σχόλια να απαντήσετε σε αυτό που θα σας πω τώρα, ο χριστιανισμός είναι ιουδαϊκή αίρεση. Και το Κοράνι εν μέρη είναι ιουδαϊκή αίρεση, εν μέρη, αλλά ο χριστιανισμός πιο πολύ είναι ιουδαϊκή αίρεση, παρακλάδι. Και είχαν το θράσος αργότερα οι χριστιανοί, έτσι, να μιλάνε για αιρέσεις. Ποιοι? Αυτοί που ήταν η πρώτη αίρεση του Ιουδαϊσμού. Δεν βγάζει φυσικά νόημα, κι όμως αυτό συνέβη. Οι ίδιοι Εβραίοι συνέχισαν τον Ιουδαϊσμό και ο χριστιανισμός επεκτάθηκε από τις ανατολικές επαρχίες, έτσι, της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας, άρα μιλάμε για την Ασία, στον ελλαδικό χώρο. Τώρα, για να πάρουμε τα πράγματα από την αρχή, διότι έχουμε να πούμε σήμερα πάρα πολλά και έχουμε να διαβάσουμε πάρα πολλά. Καλησπέρα καταρχάς και στην Λίτσα τη Βλάχου και στον Σοκράτη τον Κάτση. Γεια σας παιδιά, ελπίζω να είστε καλά. Γεια σου Κάγκουρα. Λοιπόν, θα τα λέω όσο πιο αργά μπορώ, γιατί πρέπει να δώσουμε και μια ιστορική έμφαση στα γεγονότα. Ο χριστιανισμός δεν επικράτησε καταρχάς από τη μια μέρα στην άλλη. Ο χριστιανισμός επίσης πρέπει να ξέρετε ότι δεν γεννήθηκε από το πουθενά. Σκεφτείτε ότι Πελοποννησιακός πόλεμος, η διάδοχη του Μεγάλου Αλεξάνδρου, η πτώση της Ελλάδας το 146 π.Χ., 88 μέχρι 85 π.Χ. οι τελευταίοι πόλεμοι που έκανε ο Μηθριδάτης με την Ρώμη και τον Σύλλα, οι οποίοι στοίχησαν πάρα πολύ στους Έλληνες. Αυτοί οι 4 πόλεμοι, υπήρχαν και άλλοι φυσικά πάρα πολλοί, αυτοί όμως οι 4, κυρίως αυτές οι 4 χρονικές στιγμές στοίχησαν στους Έλληνες πάρα πολύ. Και όσοι δείτε αργότερα το βίντεο μπορείτε φυσικά να καταλάβετε ότι μας στοίχησε σε ψυχοδυναμικό, μας στοίχησε σε πολιτισμό, οικονομία, εμπόριο, και όλα αυτά βοήθησαν στην άνοδο της Ρώμης και στην πτώση του ελληνισμού. Βλέπουμε τους Έλληνες, ειδικά τα πρώτα ρωμαϊκά χρόνια, μιας και η Αθήνα ειδικά, η Αθήνα, έτσι, θεωρείται μια περιοχή η οποία δεν είναι πάρα πολύ έφορη. Σκεφτείτε πόσο έφορη είναι, για παράδειγμα, η Λάρισα, ο κάμπος ας πούμε της Λάρισσας, έτσι. Η Αθήνα δεν θεωρείται μια έφορη γη. Ο κόσμος λοιπόν εκεί τότε κυριολεκτικά λιμοκτονούσε, ψοφούσε της πείνας. Και όχι μόνο εκεί, και σε υπόλοιπες περιοχές της Ελλάδας υπήρχε πάρα πολύ πείνα. Και όλο αυτό βοήθησε τι? Το να μην μπορούν οι Έλληνες να έχουν τα βασικά. Και όταν δεν έχεις τα βασικά, δεν μπορείς να φιλοσοφήσεις, δεν μπορείς να έχεις πρόοδο. Αν και μερικές σχολές αντέξανε, εν τούτης, ο ελλαδικός χώρος είχε χτυπηθεί πάρα πολύ δυνατά από τους Ρωμαίους και αργότερα χτυπήθηκε και από τον Αλάριχο, ο οποίος επίσης με τους Γάλατς που κατέβασε έκανε τεράστια ζημιά στον ελληνικό χώρο, έτσι. Αυτό πρέπει να το πούμε. Λοιπόν, όπως καταλαβαίνετε, ένας τέτοιος χώρος καταστραμμένος κυριολεκτικά και διαλυμένος και διαιρεμένος δεν μπορούσε με τίποτα να αντέξει, με τίποτα όμως, τις ρωμαϊκές πιέσεις και τους αυτοκράτορές της.
της Ρώμης, διότι κάποια στιγμή αυτοί, ειδικά ο Μέγας Κωνσταντίνος, άρχισαν σιγά σιγά να βλέπουν ότι αυτό το κίνημα άρχισε να παίρνει δύναμη, πολιτική δύναμη. Δηλαδή τι, είχε απήχηση στον λαό, που στον αμόρφωτο λαό, που στον φοβισμένο λαό. Σας θυμίζει αυτό κάτι? Τους σημερινούς. De facto είναι ακριβώς το ίδιο πράγμα. Και σήμερα ακόμα είναι πολύ πιο εύκολο να πείσεις αυτόν που έχει χαμηλό IQ, αυτόν που ζει σε χωριό, αυτόν ο οποίος δεν έχει σπουδάσει και αυτόν ο οποίος είναι φτωχός. Έτσι καταφέρνουν πάντα και διαιωνίζουν αυτό το πράγμα συνεχώς, ασταμάτητα. Πάντα θα υπάρχουν φτωχοί, πάντα θα υπάρχουν αγράμματοι, πάντα θα υπάρχουν κακότυχοι άνθρωποι. Και είναι πάντα πανεύκολο αυτούς τους ανθρώπους να τους πείσεις. Και πώς το κάναν αυτό? Θα σας πω αργότερα στο βίντεο τον μύθο της Πανδώρας, ο οποίος συσχετίζεται πάρα πολύ και δεν είναι τυχαίο ότι έβαλα το κουτί της Πανδώρας για εξώφυλλο στο σημερινό το βίντεο. Έτσι. Το έβαλα γιατί αργότερα, όταν θα διηγηθώ τον μύθο της Πανδώρας, θα καταλάβετε ότι ο μύθος της Πανδώρας και ο χριστιανισμός συναντιούνται. Και θα καταλάβετε. Εκτός όμως από την Πανδώρα, θα ήθελα να εστιάσουμε στον Μέγα Ανύπαρκτο. Αυτός εδώ μάλιστα στη φωτογραφία που έχει σηκώσει και το χέρι ψηλά, τον φαντάζομαι δηλαδή εκείνη την ώρα να λέει: υπάρχει ένας σατανάς ο οποίος σας βάζει κακές ιδέες στο μυαλό. Αυτός ο Μέγας Ανύπαρκτος του χριστιανισμού, ο σατανάς. Εν τω μεταξύ στην Παλαιά Διαθήκη, επειδή δεν είμαι χθεσινός και διαβάζω, και μετά μόλις τελειώσει το live ξέρω ότι θα πάρω ειρωνικά σχόλια από τους Ταλιμπάν, σατανάς στην Παλαιά Διαθήκη δεν είναι αυτό που θέλουν να μας πούνε οι χριστιανοί. Το ξέρατε αυτό? Όχι. Αναφέρεται πολλές φορές η λέξη σατανάς και όμως δεν δηλώνει αυτό το «ον» με τα κέρατα, το κακό και ούτω καθεξής. Αυτό φυλάξτε το, θα κάνουμε εκπομπή σε επόμενο επεισόδιο, οπότε κάντε εγγραφή, χτυπήστε το καμπανάκι και να το περιμένετε. Να ξέρετε πάντως ότι στην Παλαιά Διαθήκη δεν σημαίνει σατανάς αυτό που σήμερα έχουν αφήσει οι ιεροκήρυκες του Θεού να πιστεύουμε ότι σήμαινε. Ένα αυτό. Δεύτερον, υπάρχει λοιπόν ο σατανάς. Αυτός ο κακούλης, ο οποίος βάζει, λέει, κακές ιδέες στους εγκεφάλους μας και πολλές φορές μάλιστα κάνει και κατάληψη στο σώμα μας, και όταν κάνουμε κάτι κακό δεν το κάνουμε συνήθως εμείς, το κάνουμε υπό την επίρρεια του σατανά. Βλέπετε πως τα έχουν σκεφτεί όλα? Δηλαδή δεν υπάρχει κενό που να μην το έχουν καλύψει. Τα έχουν σκεφτεί οι τύποι όλα. Είναι φοβεροί. Δεν υπάρχει. Δηλαδή η υποκρισία ξεπερνάει, πιστεύω, τα όρια της φαντασίας. Έτσι. Λοιπόν, οπότε χωρίς τον σατανά δεν θα μπορούσαν να στηρίξουν το νέο τους δόγμα και τη νέα τους θρησκεία. Μην ξεχνάτε ότι στην αρχαία Ελλάδα υπήρχαν πάρα πολλά φιλοσοφικά ρεύματα και σχολές. Θα θυμάστε, οι Επικούροι, Πλατωνικοί, η σχολή φυσικά του Αριστοτέλη, λοιπόν, οι Στοικοί. Υπήρχαν πάρα πολλές σχολές. Άρα τι υπήρχε? Μια κατάσταση όπου όλοι, ο καθένας βασικά πίστευε ότι ήθελε. Εντάξει, και κάποιες σχολές ακολούθησαν το δικό τους πρότυπο. Πυθαγόροι φυσικά, εννοείται, και μετά υπήρχαν και τα παρακλάδια. Υπήρχαν τα Λευσίνια, υπήρχαν δηλαδή τα Καβύρια, υπήρχαν πάρα πολλές σχολές μοίησης, οι οποίες
δεν είχαν κάτι ενιαίο. Εκεί θέλω εγώ να καταλήξω. Ο χριστιανισμός όμως δημιούργησε κάτι ενιαίο, δημιουργώντας τον κακό, τον σατανά, και δημιουργώντας και το βασίλειό του, το οποίο είναι τάχα μου η κόλαση. Όταν λοιπόν λένε οι σύγχρονοι, αυτό τώρα που θα σας πω το λένε οι σύγχρονοι αναλυτές και ψυχολόγοι, όταν λοιπόν θέλεις να δημιουργήσεις μια θρησκεία, προσέξτε, είτε σε λένε Ταγί Περδογάν, είτε σε λένε Παύλο, πρέπει να δημιουργήσεις έναν κακό. Και εσείς ακόμα, αν θέλετε να δημιουργήσετε σήμερα μία θρησκεία, ένα ρεύμα φιλοσοφικό ή οτιδήποτε άλλο, θα πρέπει να δώσετε στον κόσμο έναν κακό, έναν αντίπαλο, έναν που τα προκαλεί όλα. Ο Ερντογάν π.χ. τι κάνει? Τα φορτώνει όλα στους Έλληνες. Οι Έλληνες τα κάνουν όλα. Έτσι. Η θρησκεία του χριστιανισμού έκανε ακριβώς το ίδιο πράγμα. Τι δηλαδή? Όλα μα όλα τα κάνει ο σατανάς. Και τι έλεγε λοιπόν η Εκκλησία στην αρχή? Ότι ο σατανάς φυσικά ήταν μεταμφιεσμένοι οι θεοί των παγανιστών. Το καταλάβατε αυτό? Τόσο εύκολο. Στις αρχές αυτό επικρατούσε. Και δεν είναι τυχαίο, θα μου πείτε, φυσικά και δεν είναι τυχαίο, ότι ο Πάνας, ο θεός Πάνας, κατέληξε τελικά για τους χριστιανούς με τον έναν ή με τον άλλον τρόπο. Τα έχετε δει αυτά τα τέτοια, έτσι, που κάνουν τώρα τελευταία, οτιδήποτε τραγόμορφο να συμβολίζει τον έξω από εδώ, τον διάβολο. Εντάξει, Εωσφόρος, διάβολος, σατανάς, του έχουν δώσει και ένα σωρό ονομασίες. Βέβαια το Εωσφόρος είναι πέρα για πέρα λανθασμένο. Τρίτο στοιχείο, σατανάς, κόλαση, φόβος. Φόβος. Έβαλαν τον φόβο στις καρδιές των ανθρώπων. Εκεί που οι αρχαίοι Έλληνες, όπως πολύ όμορφα γράφουν κάποιοι πιο πάνω, ο Άλεξ, ο αρχαία ελληνικά μυστήρια, ο Greek Power νομίζω πρέπει να το γράψει επίσης, για την ευδαιμονία που γράφεται. Λοιπόν, πάει αυτό. Εξαφανίστηκε η λέξη ευδαιμονία, αντικαταστάθηκε από την λέξη εξομολόγηση. Εξομολόγηση και μετάνοια. Αυτές ήταν οι λέξεις που επικράτησαν για να μπορέσεις να κερδίσεις μια θέση στον παράδεισο όταν πεθάνεις και όταν δεν θα ζεις πλέον. Sound familiar? Ακούγεται γνωστό? Αυτό ακριβώς είναι το concept το οποίο χρησιμοποίησαν οι χριστιανοί για να μπορέσουν να επιβληθούν. Θεωρώ ότι ήταν ό,τι πιο εύκολο. Δηλαδή 2-3 πράγματα, σατανάς, κόλαση, φόβος και από την άλλη εξομολόγηση, μετάνοια, και κλέβουμε όλα τα αρχαία μυστήρια. Επαναλαμβάνω, όλα τα αρχαία ελληνικά μυστήρια τα κλέβουμε όλα, και τα Αιγυπτιακά μέχρι και τα Ιρανικά. Τα κάνουμε ένα συνονθήλευμα, τα δουλεύουμε μεταξύ μας, γιατί μην ξεχνάτε ότι στην επικράτεια του Βυζαντίου υπήρχαν και άνθρωποι οι οποίοι ταξίδευαν συνεχώς από και προς το Ιράν και το Ιράκ. Οπότε υπήρχαν και στη Φινίκη. Οπότε υπήρχαν πάρα πολλές επαφές με αυτούς τους πληθυσμούς, με αποτέλεσμα τι? Τα έθιμα να πηγαίνουν έρχονται. Και αυτοί τι έκαναν? Αφού τους έκαναν όλους αιρετικούς, αυτοί είναι όλοι κακοί, και αφού έβγαλαν από τη μέση μέχρι και τις αιρέσεις που δημιουργήθηκαν από τον ίδιο τον χριστιανισμό, όσοι ασχολούνται με την Εκκλησία ξέρουν ότι ήταν πάρα πολλές αυτές οι αιρέσεις, λοιπόν εξαφανίστηκαν όλες, παραμερίστηκαν και έμεινε ο βασικός ο κορμός, ο οποίος αργότερα, όπως ξέρετε, διαιρέθηκε σε δύο, Ορθοδοξία και
καθολικοί και αργότερα οι καθολικοί επαναδιαιρέθηκαν σε ένα σωρό άλλες, ξέρετε εσείς, προτεστάντες, ευαγγελιστές και ούτω καθεξής. Τώρα προχωράω να πω κάτι για τους παγανιστές. Ούτε παγανιστές είμαστε, ούτε παγανιστής είμαι, ούτε ειδωλάτρης είμαι, γιατί μου το γράφουν αυτό πολύ στο TikTok και ένας πάρα πολύ μορφωμένος άνθρωπος, μπράβο του κιόλας, χριστιανός, μου είπε ότι το παγανιστής προέρχεται, ήξερα εγώ φυσικά από πού προέρχεται, λοιπόν, από τις υπαίθριες λατρείες που ασκούσαν οι άνθρωποι. Έτσι ονομάστηκαν παγανιστές, παγάνοι. Ωραία, υπαίθριος, χωρικός. Αυτό σήμαινε εκείνη την εποχή και το δημιούργησαν κάπως, όχι κάπως, αρκετά θα έλεγα ρατσιστικά και υποτιμητικά. Όπως επίσης δημιούργησαν τον όρο, βασικά όχι δημιούργησαν, δημιούργησαν τον όρο εθνικός για να ξεχωρίζει από το Έλλην. Γιατί από το Έλλην να ξεχωρίζει ο όρος εθνικός? Γιατί τον όρο Έλλην τον είχαν απαγορεύσει. Ξεφτύλα. Αυτό είναι ξεφτύλα. Και αργότερα θα διαβάσουμε και τα υπόψη διατάγματα τα οποία είχαν γίνει και εκεί φαίνεται ξεκάθαρα ότι είχαν μεγάλο πρόβλημα, διότι με τον όρο Έλλην δεν σήμαινε μόνο την καταγωγή. Καλά θα ήταν να σήμαινε μόνο την καταγωγή. Γιατί? Και εδώ είναι που τα παίρνω στο κρανίο. Γιατί οι Ελληνίζοντες ήτανε και οι Αφρικάνοι, ήτανε και οι Αιγύπτιοι, ήτανε και οι Σύριοι. Ελληνίζοντες ήτανε πάρα πολλοί λαοί. Εννοείται οι Ρωμαίοι, εννοείται. Και πάρα πολλοί άλλοι λαοί. Αυτούς λοιπόν όλους, τους πήρε όλους η μπάλα. Τους βάφτισαν Ελληνίζοντες και αυτός ο όρος έπρεπε να απαγορευτεί. Και δεν μιλάμε μόνο απαραίτητα για τον όρο Έλληνας, αλλά και ο Ελληνίζων. Δηλαδή ο Ελληνίζων θεωρήθηκε αυτός ο οποίος ψάχνει, διαβάζει, κριτικάρει, μορφώνεται, πηγαίνει σε φιλοσοφικές σχολές, πηγαίνει σε Ολυμπιακούς αγώνες. Αυτά έπρεπε να κοπούν όλα, μαχαίρι, όλα. Δεν έπρεπε να μείνει τίποτα από όλα αυτά στη συνείδηση και την μνήμη του κόσμου. Και γι' αυτό και πριν λίγες μέρες έκανα το βίντεο «Ο Ιησούς Χριστός δεν γεννήθηκε 25 Δεκεμβρίου», γιατί δεν γεννήθηκε τότε αναγεννιέται ο ήλιος, ο ανίκητος ήλιος, Invictus Sol, σύμφωνα με τους Ρωμαίους. Τότε υπήρχαν όλες οι γιορτές των αρχαίων θρησκειών και λατριών. Όλες, όταν λέμε όλες εννοούμε από την Ελλάδα και την Αίγυπτο και τη Ρώμη μέχρι τους Κέλτες και την Ιρλανδία, και ενδεχομένως τα πιο παλιά χρόνια και στο Ιράν και στην Ασία και μέχρι και στην Ιεμένη, πριν τα καταστρέψουν όλα αυτά αργότερα οι μουσουλμάνοι. Βλέπετε, όλοι οι αρχαίοι λαοί ήταν συνεννοημένοι. Όλοι οι αρχαίοι λαοί είχαν εμπόριο, είχαν κοινή σχεδόν συνείδηση του τι σημαίνει φύση και τι σημαίνει ήλιος και τι σημαίνει αναγέννηση. Και αυτοί οι άνθρωποι αυτά τα είχαν ασπαστεί από κοινού, βλέπετε, και τα λάτρευαν ταυτόχρονα. Ήρθαν όμως μετά τα δύο παρακλάδια του Ιουδαϊσμού και τα διέλυσαν όλα. Και να πω κάτι ακόμα, ο Ιουδαϊσμός, που μερικοί τους κατηγορούν, δεν πρόλαβε να κάνει. Μπορεί να ήθελε να κάνει κακά, αλλά δεν πρόλαβε να τα κάνει. Τα έκανε ο χριστιανισμός στη θέση του. Και αργότερα φυσικά οι μουσουλμάνοι. Λοιπόν, τώρα θα σας διηγηθώ τον μύθο της Πανδώρας, πώς σχετίζεται
με τον χριστιανισμό, και νομίζω ότι στο σημείο αυτό είναι καλό να κάνουμε έτσι δηλαδή μια μικρή παρενθεσούλα και να πω σε όλους τους συνδρομητές ότι αύριο το βράδυ θα κάνουμε ένα πάρα πολύ ωραίο βίντεο η ώρα 10:30. Είναι το βίντεο «Η αληθινή ιστορία» μια αληθινή ιστορία του Λουκιανού, οι αρχαίοι Έλληνες στο φεγγάρι, όπου ο Λουκιανός διηγείται μια φανταστική διήγηση και έναν πόλεμο ανάμεσα σε κατοίκους του φεγγαριού και του ήλιου. Θα είναι ένα πάρα πολύ ωραίο βίντεο, οπότε μην το χάσετε, να το παρακολουθήσετε. Μέχρι και εγώ ίδιος το αναμένω έτσι με πάρα πολύ ζέση, και το καμπανάκι ξέρετε εσείς για να σας έρθει η ειδοποίηση. Λοιπόν, αφού έκανα αυτή την παρένθεση, προχωράω στον μύθο της Πανδώρας. Θα θυμάστε ότι ο Προμηθέας έκλεψε την φωτιά από τους θεούς, την παρέδωσε στους ανθρώπους και οι θεοί, για να τον ετιμωρήσουν, έδωσαν διαταγή στον Ήφαιστο να δημιουργήσει την Πανδώρα. Ονομάζεται Πανδώρα γιατί ο Ήφαιστος όταν την σφυριλάτησε, όταν την δημιούργησε, όταν την έπλασε, λοιπόν, πήρε από όλες τις χάρες των θεών. Τι είναι αυτό? Πήρε από το DNA των θεών, τον Δία, τον Ερμή, λοιπόν, την Αθηνά, και όλα αυτά τα δώρα τα δώρισε στην Πανδώρα. Ωραία. Και δημιουργήθηκε Πανδώρα. Προειδοποιήθηκε φυσικά ο Προμηθέας από έναν θεό και του είπανε: πρόσεξε, μην την ακουμπήσεις, μην της δώσεις αέρα, είναι επικίνδυνη. Έλατε όμως που η ίδια η προειδοποίηση δεν έφτασε στον αδερφό του, τον Επιμηθέα, και κάπως έτσι απελευθερώθηκαν από το κουτί της Πανδώρας όλα τα κακά. Θα θυμάστε. Γιατί έβαλα εξώφυλλο το κουτί της Πανδώρας και γιατί σας λέω αυτόν τον μύθο? Γιατί είναι αυτό ακριβώς που έκαναν οι χριστιανοί, και πιστεύω ότι θα σοκαριστείτε, αλλά είναι λες και αυτός ο μύθος είχε δημιουργηθεί από τους αρχαίους Έλληνες, σε εισαγωγικά πάντα, προφητικά για τον χριστιανισμό. Και ξέρετε γιατί? Θα σας πω γιατί. Λοιπόν, μέσα στο κουτί της Πανδώρας ο Δίας είχε κλείσει τα γυρατιά, τις ασθένειες, τον πόλεμο, τις διαμάχες, τη συκοφαντία, τη μηχανογραφία, τη ζήλια, το φθόνο, τις έγνοιες, το άγχος, τα πάντα. Ωραία. Όταν αυτά απελευθερώθηκαν, όπως ξέρετε, έμεινε μέσα μόνο ένα πράγμα. Και όταν λέω αυτά απελευθερώθηκαν, είναι σαν να απελευθερώθηκαν μαζί με τον χριστιανισμό. Ο χριστιανισμός ήρθε και είναι λες και απελευθέρωσε, άνοιξε το κουτί της Πανδώρας και απελευθέρωσε όλα τα κακά και πέσανε πάνω στην ανθρωπότητα. Η λεκάνη της Μεσογείου επί 1200, 1300, 1400 χρόνια δεν μπορούσε να αναπνεύσει. Ήτανε αδύνατον να αναπνεύσει. Γιατί? Γι' αυτόν ακριβώς τον λόγο. Γιατί απελευθερώθηκαν όλα αυτά. Γεια σου Σταύρο από Γερμανία, γεια σου αδερφέ. Απελευθερώθηκαν όλα αυτά. Και δείτε τώρα πόσο όμορφα κολλάει. Μέσα στο κουτί έμεινε μόνο η ελπίδα. Είναι λες και αυτοί είχαν διαβάσει πραγματικά αυτόν τον μύθο και ήξεραν τι έκαναν. Πώς κολλάει αυτός ο μύθος με τον χριστιανισμό? Πανεύκολα. Μέσω της ελπίδας, της υπόσχεσης ότι στην επόμενη ζωή, αν υπομείνεις όλα σου τα μαρτύρια και όλους τους πόνους, θα ανταμυφθείς. Απίστευτο.
Και άνθρωποι τότε ρίχνονταν στις αρένες, βέβαια κάποιες είναι υπερβολικές εννοείται, κάποιες περιγραφές που κάνουν οι χριστιανοί είναι υπερβολικές, ρίχνονταν λοιπόν κάποιοι χριστιανοί στα άγρια θηρία, γιατί πίστευαν ότι όντως θα πάνε στον παράδεισο. Εγώ δεν λέω, προς τιμήν τους, μπράβο τους. Ο Διοκλητιανός είχε αρχίσει να καταλαβαίνει ότι αυτή είναι επικίνδυνη. Είναι επικίνδυνη. Ότι αυτόν η πίστη τους δίνει τόσο πολύ έντονη δηλαδή όχι μόνο τρελοφοβία, δηλαδή αυτοί οι άνθρωποι ήταν σε άλλο επίπεδο, μπορούσαν να υπερβούν όλους τους φόβους. Ακριβώς το ίδιο κάνουν και οι μουσουλμάνοι. Δεν ξέρω αν το έχετε βάλει ποτέ στο μυαλό σας. Ακριβώς το ίδιο είναι και οι μουσουλμάνοι, που τους τάζουν στο Κοράνι παρθένες και ποτάμια μεγάλα και γεύματα και ούτω καθεξής. Έτσι λοιπόν κολλάει ο χριστιανισμός με το κουτί της Πανδώρας. Είναι σαν να απελευθέρωσε λοιπόν όλα τα κακά στην ανθρωπότητα, μιζέρια, μισογυνισμός, απαγόρευση αθλημάτων, τέχνης, αγάπης, έρωτα, ποιημάτων, μουσικής, τα πάντα τα κυνήγησαν όλα, δεν άφησαν τίποτα όρθιο. Και όσοι μετά είστε εξυπνάκηδες, αν έχετε γι' αυτό αμφιβολίες, εγώ θα περιμένω, όπως περιμένω και στα άλλα μου τα βίντεο, και το μόνο που μου γράφετε είναι είσαι δογματικός, είσαι επιθετικός, είσαι αυτό, είσαι εκείνο. Είμαι απ' όλα. Έχεις κάτι να μου πεις? Ρε, για αυτά που λέω έχεις κάτι να πεις? Ρε, ξεκόλα, έχεις κάτι να πεις για αυτά που λέω? Όχι. Δεν γουστάρω να μου λες είσαι, ό,τι θέλω είμαι. Εγώ ανοίγω την πόρτα, βγαίνω έξω και είμαι ο Γιάννης. Είμαι αυτός που είμαι. Εσύ ποιος είσαι? Εσύ ποιος είσαι? Τι μου λες? Τι μου γράφεις μετά από κάτω στα σχόλια? Τι μου σχολιάζεις? Τι έχεις να μου πεις? Δεν γουστάρω να μου πεις είσαι δογματικός, είσαι επιθετικός, είσαι απότομος, είσαι ειρωνικός. Δεν έχουν σημασία αυτά. Καμία. Αυτά που λέτε δεν με νοιάζουν καν, δεν με αγγίζουν. Ούτε με ταΐζετε, ούτε με ποτίζετε, ούτε συγγενείς μου είστε, ούτε σας έχω ξαδέρφια. Δεν με νοιάζετε και δεν με νοιάζει η γνώμη σας για μένα. Εντάξει, λοιπόν, με νοιάζει τι θα απαντήσετε σε αυτά που λέω ότι έκανε ο χριστιανισμός. Έχετε αντιεπιχειρήματα, σοβαρά αντιεπιχειρήματα? Γράψτε τα από κάτω. Δεν έχετε? Εντάξει, γιατί ξέρω πάρα πολύ καλά ότι εκεί που δεν σας παίρνει δεν μιλάτε. Ξέρω τι λέτε. Μη μιλάς, καλύτερα μη μιλάς, γιατί άμα μιλήσεις θα εκτεθείς. Λοιπόν, τώρα, πριν προχωρήσουμε στα διατάγματα, πριν προχωρήσουμε στους νόμους και σε αυτά που επέβαλαν, θα ήθελα να απαντήσω σε μια ερώτηση που έχει τεθεί τώρα τελευταία από πολλά άτομα. Πάρα πολλά άτομα. Σιγά λέει. Και τι έγινε? Είχανε πάψει να υπάρχουν οι θεοί, γιατί συνεχίζετε και τους υπερασπίζεστε? Κάνεις μεγάλο λάθος. Καταρχάς οι αρχαίοι Έλληνες ποτέ δεν έλεγαν έτσι δωδεκάθεα και αυτές όλες τις μπουρδολογίες που λένε μερικοί, με εξαίρεση την Πυθία, που εντάξει, ξέρουμε όλοι, αναθυμιάσεις ούτω καθεξής και χρησμοί του Απόλλωνα, κανένας άλλος δεν έλεγε έχω αυτό, έχω εκείνο, έχω επικοινωνία, εγώ μιλάω με τον Θεό και ούτω καθεξής. Λοιπόν, μόνο η Πυθία με τους χρησμούς από τον Απόλλωνα και οι μοιημένοι στα μυστήρια τα ελληνικά. Λένε λοιπόν κάποιοι, πώς ξέπεσε τόσο πολύ ο ελληνισμός, κυρία Λίτσα Βλάχου, Ηλιάνα, Δημήτρη, Spiritual Traveler, καλησπέρα Δημήτρη μου, πώς ξέπεσε ο ελληνισμός, Κωνσταντίνε Πολτόπουλε?
Εγώ ξέρω πάρα πολύ καλά πως ξέπεσε. Και ξέρετε ποιο είναι το πρόβλημα? Ότι αυτοί το ξέρουν επίσης που κάναν τις τερατουργίες εναντίον των Ελλήνων και δεν θέλουν να το πούν. Τι έκαναν λοιπόν? Πάρα πολύ απλά. Όσες γνώσεις είχαν οι μοιημένοι στα ελληνικά μυστήρια, τις καπηλεύτηκαν. Προσέξτε το αυτό. Προσέξτε το αυτό. Τις γνώσεις που είχαν, τις μυστηριακές, τις καπηλεύτηκαν. Με κάποιον τρόπο τους απείλησαν, πολύ πιθανόν. Τους βάζανε εδώ κάτι και, ή εδώ, στο μέρος της καρδιάς, και τους απειλούσαν. Λοιπόν, το πιο πιθανό είναι αυτοί οι άνθρωποι να αρνούνταν να τα πούν. Γεια σου Ποσειδόνιε. Να αρνούνταν να τα προδώσουν, αλλά υπάρχει και ένα δεχόμενο κάποιοι να τα είπαν, τις γνώσεις τους να τις είπαν, και μετά, αφού τις πήρανε φυσικά αυτοί, να εφωνεύθησαν. Οι καημένοι όμως αυτοί οι ιεροφάντες και οι μύστες, καημένε μου Πλούταρχε, μπορεί να πίστευαν ότι θα τη γλιτώσουν, και ο λόγος που τα έλεγαν να ήταν αυτός. Αυτοί φυσικά που τα καπηλεύτηκαν δεν ενδιαφέρονταν να επιβιώσουν και στους μύστες, σε εισαγωγικά, των ειδωλολατρών, των παγανιστών, αλλά και στον χριστιανισμό. Οπότε τι έγινε? Με συνοπτικές διαδικασίες, γιατί με ρωτάνε πάρα πολύ αν επέζησαν τα αρχαία ελληνικά μυστήρια, και τους λέω κατά 98, 99, 97%. Δεν θέλω να πω 100. Όχι. Και δεν επέζησαν γιατί οι φίλοι μας, οι ροπαλοφόροι, τους οποίους τους προκαλώ να ξαναγράψουν μετά από κάτω, γιατί δεν επέζησαν τα αρχαία ελληνικά μυστήρια? Ποιος τα κατάργησε? Αυτοκαταργήθηκαν? Έφυγαν σε ξένες χώρες? Απλά άλλαξαν γνώμη και μεταπίστηκαν μόνοι τους? Βγάζω χολή, ξέρω, αλλά μ' αρέσει γιατί είναι η αλήθεια. Κι αν δεν σας αρέσει, δρόμο. Λοιπόν, τι από τα τρία αυτά? Τίποτα. Απλά τους φάγανε. Τόσο απλά. Τους φάγανε. Οι μύστες δεν πήγαν πουθενά. Ούτε Αμερική, ούτε Σκωτία, ούτε Αυστραλία, ούτε πουθενά. Εντάξει, λοιπόν. Και μετά, όπως ξέρετε, ξεκίνησε το δούλεμα. Δηλαδή, αν δείτε κάτι σκηνικά, ένα λεπτό, για να σας προλάβω, αγαπητοί μου φίλοι χριστιανοί. Η τελευταία εθνική, Πιέρ Σουβίν. Προσέξτε λίγο τώρα κάτι. Το βιβλίο αυτό που έχει εκδοθεί 4 φορές στην Ελλάδα, 4η έκδοση, εδώ, να το βλέπετε, 4η έκδοση, 4η. Ένα χρονικό της ήττας του παγανισμού, λέγεται η τελευταία εθνική. Είναι ένα βιβλίο με 200 περίπου σελίδες. Λοιπόν, υπήρχε κανένας λόγος να το γράψει ο Πιέρ Σουβίν αυτό το βιβλίο? Και μάλιστα, προσέξτε λίγο, τι γράφει εδώ κάτω? Harvard University Press. Δεν γράφει ούτε Κολοπετινίτσα, δεν γράφει ούτε Ιουνανιστάν, ούτε Τουρκμενιστάν, ούτε Σαουδική Αραβία, ούτε Μέκα, δεν γράφει ούτε Βολιβία, ούτε Βενεζουέλα, ούτε Καράκας.
Γράφει Harvard University Press. Γιατί να ασχοληθεί ένας καθηγητής με τους τελευταίους εθνικούς? Υπάρχει λόγος? Τι πιστεύετε? Γιατί να γράψει ο Ντέσνερ, γιατί να γράψει η Νίξεϊ βιβλία για όλους αυτούς τους ανθρώπους? Για ποιο λόγο το λέω? Άλλο να στο πει ο θετικός, που τον βρίζει η μισή Ελλάδα, και άλλο να στο πει ένας ο οποίος είναι καθηγητής πανεπιστημίου, έστω ή συγγραφέας, έστω. Ωραία. Τώρα, για ποιο λόγο τον αναφέρω? Αναφέρει μέσα συμβάντα τα οποία είναι απίστευτα. Θα σας τα πω στο μέλλον, γιατί είναι πάρα πολλά. Αναφέρει σε κάποια φάση τον παράλιο. Εκεί έχει πολύ μεγάλη σημασία αυτά που θα πούμε στο μέλλον, και θα καταλάβετε ότι οι Έλληνες ήταν σε απόγνωση. Οι άνθρωποι τότε ασπάστηκαν τον χριστιανισμό γιατί τους είχαν σφάξει όλους τους μύστες. Αυτό έγινε. Τι έγινε μετά? Ξεφτυλίστηκαν τα μυστήρια. Αυτό έγινε. Καταλάβατε τι εννοώ? Προσπαθούσε η άλλη να μείνει έγκυος και δεν μπορούσε. Και επειδή, προσέξτε, και επειδή οι ιερείς δεν είχαν πλέον τις γνώσεις που είχαν, τις φαρμακολογικές, τις φαρμακευτικές, τις βοτανολογικές, πείτε το όπως θέλετε, έτσι, επειδή τους τα κάψανε τα βιβλία αυτά. Τότε φυσικά πάπυροι. Σήμερα λέμε βιβλία, πάπυροι. Επειδή λοιπόν τους τα κάψανε όλα, οι ιερείς που έμειναν δεν ήτανε κανονικοί ιερείς. Ήτανε άνθρωποι που θα ήθελαν απλά να συνεχιστεί αυτό το πράγμα. Που θέλω να καταλήξω. Η έγκυος που δεν μπορούσε τελικά να μείνει έγκυος, τι έκαναν αυτοί? Της έδιναν ένα παιδί από μία άλλη γυναίκα που γέννησε και το παρουσίαζαν στους πιστούς της Ίσιδας ότι η Ίσιδα της το έδωσε. Ελάτε όμως που αυτή η κοπέλα ήξερε ότι εγώ δεν γέννησα. Το ήξερε. Άρα, εντάξει, άρχισαν να λένε σιγά σιγά τι? Μας κοροϊδεύουν αυτοί. Όλα αυτά που σας λέω άρχισαν να γίνονται μετά το 300, 400, 500 μετά Χριστόν. Εκεί μέσα. Ωραία. Και εκεί ακριβώς επήλθε ο Μεσαίωνας. Οι άνθρωποι δηλαδή άρχισαν να μην έχουν τίποτα από όλα αυτά που αναφέρει τώρα η Ιλιάνα. Η Ιλιάνα μου τα είδα να ξέρεις. Άλλο ιερέας, άλλο ιεροφάντης, άλλο μύστης. Εννοείται, αλλά όλοι έχουν πνευματικότητα. Το είδα. Λοιπόν, όλους τους το συνδέει η πνευματικότητα και το θείον. Κάτι που πλέον δεν υπάρχει, γιατί όπως λέγαμε και πριν, έχει εξαφανιστεί. Λοιπόν, σχεδόν. Και κάπως έτσι εμφανίζονται μετά στο προσκήνιο ποιοι? Οι χριστιανοί. Εδώ είμαστε. Λοιπόν, οι οποίοι άρχισαν τα ψευτοθαύματα. Ωραία. Και με τα ψευτοθαύματα αυτά κατάφεραν να πείσουν τον κόσμο ότι ξέρεις κάτι, έτσι γίνεται. Κωνσταντίνε, πριν σχολιάσεις και πεις κι άλλα, γιατί σήμερα δεν είμαι πάρα πολύ καλά, δεν ξέρω αν φαίνεται, δες το βίντεο από την αρχή μία, μάλλον τώρα ήρθες, δες το βίντεο μία από την αρχή, δες τι είπα, γιατί αυτά που αναφέρεις τα έχω καλύψει όλα στην αρχή του βίντεο. Αυτά που αναφέρεις, τα έχω αναφέρει, αυτά που λες τώρα, τα έχω καλύψει όλα στην αρχή του βίντεο. Όσον αφορά το ότι δεν έγιναν πόλεμοι, ο Πούτιν κάνει τώρα πόλεμο με την Ουκρανία. Ένας ο οποίος έχει 100 και ο άλλος ο οποίος έχει 1, λέγεται πόλεμος αυτό. Παρόλο που οι Ουκρανοί
αντιστέκονται σήμερα. Ένας που έχει 100 και ο άλλος έχει 1, επαναλαμβάνω, μπορεί αυτό να υποθεί ως πόλεμος? Για να γίνει πόλεμος, Κώστα, πρέπει να υπάρχει 100 από τη μία και τουλάχιστον 20 από την άλλη. Επειδή λοιπόν έλειπες και δεν είδες την αρχή του βίντεο, καλό είναι να τα δεις από την αρχή και θα καταλάβεις πολλά περισσότερα. Εντάξει. Τώρα, ένα ακόμα να πω πριν πω στα περίφημα διατάγματα. Ένα ακόμα θέλω να πω πριν πω στα περίφημα διατάγματα, κώδικες και ούτω καθεξής. Καπηλεύτηκαν τους ιερούς τόπους. Τα συγχωρώ όλα. Ρε, τα συγχωρώ όλα. Βασικά σχεδόν όλα. Βασικά τίποτα δεν συγχωρώ. Ανακαλώ. Το να καπηλευτείς τα ιερά σημεία και τους ιερούς τόπους αυτών των ανθρώπων, νομίζω ότι είναι ό,τι πιο σκυλίσιο μπορείς να κάνεις ποτέ στη ζωή σου. Και το λέω με τόση τρέλα, τόσο μένος, με κεφαλαία, γιατί νομίζω ξεπερνάει μέχρι και τα ζώα. Είμαι σίγουρος γι' αυτό. Έρχεσαι, προσβάλλεις, λες ότι όλα τα βιβλία τους είναι για κάψιμο. Κρατήστε μόνο αυτό, τη βίβλο, την Αγία Γραφή. Κες, δολοφονείς, σκοτώνεις, βγάζεις από τη μέση τους μύστες. Και τι κάνεις μετά, ο αθεόφοβος? Παίρνεις τις κολόνες τους, που να σου φέρω μια καρέκλα στο κεφάλι, να συνέλθει ο κεφαλός σου, υποκριτή. Παίρνεις τις κολόνες του. Ρε, αυτά δεν γίνονται. Παίρνεις τις κολόνες του και χτίζεις στο ίδιο μέρος ή λίγο παραδίπλα μια εκκλησία. Ωραία φίλε, είναι φοβερό αυτό. Όταν λέμε δίπλα, εννοούμε παραδίπλα, έτσι, πολύ δίπλα. Λοιπόν, αυτό είναι φοβερό. Γιατί ο τόπος ήταν συνδεδεμένος με την λατρεία. Και για να υπάρξει μια συνέχεια της λατρείας, έπρεπε να πείσουν τον κόσμο που ήταν εκεί ότι ξέρετε κάτι μάγκες, συνέχεια είναι. Συνέχεια είναι. Καταλάβατε? Οπότε ήταν και λογικό ο κόσμος να το θεωρήσει ότι προσέξτε, από τη στιγμή, δείτε λίγο υποκρισία, μου έρχεται να σκίσω τα ρούχα μου, δείτε υποκρισία. Από τη στιγμή, νομίζω πως είναι το πιο κορυφαίο σημείο της σημερινής εκπομπής, να το συγκρατήσετε αυτό. Δίπλα στο ναό ή και μέσα στον ίδιο το ναό συνεχίζουν την επόμενη θρησκεία. Πόσο πονηρό και διαβολικό μπορεί να είναι αυτό. Πόσο με ξεπερνάει. Γιατί σου λέει θα πιστεύουν ότι είμαστε η συνέχεια. Θα αφήσουν και καμιά κολόνα όρθια, αγάλματα δεν αφήνανε, γιατί έδειχναν όμορφες γυναίκες, ήταν μισογίνηδες. Αυτοί ήταν πατριάρχες. Ήθελαν αυτοί να είναι αναβάτες, να καβαλάνε τις γυναίκες. Τις ήθελαν υποτακτικές τις γυναίκες. Λοιπόν, οι καβαλάριδες αποκάλυψης. Λοιπόν, μαυροφορεμένοι ραγιάδες. Λοιπόν, και σου λέει ο κόσμος δεν θα το αντιληφθεί αυτό το πράγμα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ για τα μπράβο. Ευχαριστώ. Αλλά έτσι είναι. Ο κόσμος δεν θα καταλάβει ότι είναι κάτι άλλο. Είναι συνέχεια. Θα βλέπει και καμιά κολόνα, θα κάνουμε και καμία παραπλήσια, έτσι, εορτή, δηλαδή. Λέω τώρα εγώ, παράδειγμα, μην κολλήσετε τώρα εκεί, 21 του μήνος ας πούμε, γιορτή του ήλιου ή του Απόλλωνα, 21 τον προφήτη Ηλία. Μπορεί 22, μπορεί 23. Λέμε τώρα εγώ, έτσι, λέω παράδειγμα. Μην μπορώνεστε με τις ημερομηνίες. Λοιπόν, σαν κολλημένοι. Άλλο, μπορεί να υπήρχε π.χ. της Αθηνάς, κάπου εκεί. Σε ένα μέρος, δε παιδί μου, πού θέλετε. Θέλετε Κόρινθο, Αθήνα. Λοιπόν, εκεί κοντά θα γίνει της Παναγίας Τάδε, της Παναγίας Προμάχου, της Παναγίας Τάδε.
υπήρχε ιερό της Αρτέμιδας με άλσος από δίπλα, θα το κάνανε έτσι. Εκεί είναι που τρελαίνομαι, εκεί είναι που παίρνω ανάποδες και μου τη βιδώνουν τόσο πολύ και λέω, πιο αθεόφοβοι, πιο υποκριτές, πιο σκατόψυχοι άνθρωποι, πιο της τσέπης άνθρωποι και της θέσης εξουσίας, ούτε στο Ισλάμ, ούτε τόσο πολύ με το οικονομικό, όχι. Κάποια στιγμή στο μέλλον θα μιλήσω και για το Ισλάμ και ήδη μιλάω, αλλά τόσο πολύ με το εμπόριο και με το χρήμα, ούτε στο Ισλάμ ούτε στον Ιουδαϊσμό, μόνο στον χριστιανισμό τόσο πολύ. Γι' αυτό τρελαίνομαι και φορτώνω περισσότερο. Εντάξει, χώρια που έχουν κακοποιήσει την ιστορική πλευρά του Ιησού, την έχουν παραμορφώσει. Όσοι έχετε δει προηγούμενα βίντεο ξέρετε πάρα πολύ καλά τι εννοώ, για ποιο λόγο σταύρωσαν τον Ιησού, ο Ιησούς τι ήταν και τι δεν ήταν τελικά, από πού κρατούσε, πότε γεννήθηκε. Τα έχω πει όλα σε προηγούμενα βίντεο που θα φανούν στο τέλος στην playlist που έχω για τον χριστιανισμό, οπότε πατήστε πάνω στην playlist και δείτε τι ακριβώς εννοώ. Εν τω μεταξύ, για να ξέρετε, μέχρι στιγμής έχουν ψηφίσει 118 άτομα, μια παρένθεση, και το 81% λέει δια του ξύφους και του θανάτου επικράτησε ο χριστιανισμός. Μακάρι να μπορούσαν να ψηφίσουν 1.000, 10.000. Να έβλεπα τι πιστεύουν ακόμα περισσότεροι, γιατί τώρα αυτοί που ψηφίζουν ενδεχομένως να είναι και από το κανάλι, έτσι, οι περισσότεροι. Λοιπόν, εγώ θα ήθελα να δω και οι υπόλοιποι τι λένε. Ευχαριστώ πολύ Τζιμ, να είσαι καλά. Ο Τζιμ γράφει, απίστευτος Γιάννη, μας δίνεις μεγάλη ποσότητα πληροφοριών οι οποίες είναι ανεκτήμητες. Να είσαι καλά. Γεια σου Γιώργο Ζαχόπουλε. Ένα ακόμα, Γιώργο, αυτό που είπες πριν, αυτό που βασικά που αναφέρεις και που το λέω πριν, ποιο να λες αιρετικό? Τσουτσέκια του TikTok σας έχω για πρωινό, σας έχω για δεκατιανό, σας έχω για μεσημεριανό, σας έχω για δειλινό, για απογευματινό και για βραδινό. Ποιον λέτε αιρετικό? Εσείς θα πείτε εμένα αιρετικό? Εσείς οι οποίοι είστε η πρώτη αίρεση στον κόσμο? Ναι, καλά ακούσατε. Ο χριστιανισμός είναι αίρεση και της αρχαίας ελληνικής θρησκείας. Αυτό να μπει εδώ μέσα να σφινώσει, όσοι το δείτε να σας πονέσει και να σας τσούξει, γιατί παράδεισος δεν υπάρχει. Και ξέρετε γιατί δεν υπάρχει παράδεισος? Γιατί η θρησκεία σας είναι ψεύτικη, είναι φτιαγμένη και πλασμένη και έχει πέσει φουλ αντιγραφή από την αρχαία Ελλάδα, 1, από την αρχαία Αίγυπτο, 2, και από την αρχαία θρησκεία του Μηθραϊσμού, 3. Καθίστε λοιπόν εδώ πάνω, καθίστε φρόνημα, και στο TikTok που είστε και πολλές, γιατί άντρες εσείς δεν είστε, στο TikTok που είστε και πολλές εσείς οι κυρίες και με λέτε αιρετικέ, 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 αιρετικοί είστε εσείς και τα μούτρα σας. Εσείς είστε οι πρώτοι αιρετικοί του πλανήτη Γη. Το καταλαβαίνετε? Εσείς είστε οι πρώτοι αιρετικοί. Οι πρώτοι. Δεν υπήρχαν πριν από εσάς άλλοι. Ακόμα και όταν επλάστη το 12ο, έτσι, έφυγε κάτι άλλο, εντελώς σχεδόν. Εντάξει, εντελώς. Δημιουργήθηκαν εντελώς νέα πράγματα από τους Έλληνες. Για όσους έχουν διαβάσει, και επειδή μερικοί διαβάζετε μόνο Ηρόδοτο και λέτε ότι είναι εισαγωγή από τους Αιγύπτιους, αλήθεια. Πώς οι Αιγύπτιοι δεν έχουν κανέναν μύθο για τον Δία? Καθίστε εδώ πάνω.
Πώς οι Αιγύπτιοι δεν έχουν κανέναν μύθο παρόμοιο για την Αθηνά? Καθίστε ξανά εδώ πάνω. Πώς οι Αιγύπτιοι δεν έχουν κανέναν απολύτως μύθο για τον Ερμή, για τον Απόλλωνα? Θέλετε να μάθετε γιατί? Θα σας το πω και αυτό. Ωραία. Αν και αυτό είναι λίγο μυστικό και δεν πρέπει να διαρρεύσει, αλλά θα σας το πω. Ελάτε λίγο πιο κοντά, ελάτε. Λοιπόν, τώρα μην κάνετε στοφωνή έτσι. Ελάτε. Ξέρετε ποιοι έφτιαξαν την ελληνική θρησκεία? Θα το κάνουμε κάποια στιγμή ένα special, αλλά σήμερα θα σας το πω, γιατί αν δεν το πω θα σκίσω τα ρούχα μου. Με έχει πιάσει σήμερα τρέλα και μανία. Λοιπόν, την αρχαία ελληνική θρησκεία δεν την πήραν οι Έλληνες από κανέναν, και β την έφτιαξαν οι Ίωνες της Μικράς Ασίας. Αυτοί δημιούργησαν με αυτό εδώ όλους αυτούς τους ατελείωτους μύθους, μεταξύ των οποίων ξέρετε πάρα πολύ καλά ότι σε εισαγωγικά μύθος είναι και η θεολογία που μας μεταφέρεται μέσω του Ομήρου στην Ηλιάδα και στην Οδύσσεια, ο οποίος είναι πού? Πάλι στη Μικρά Ασία, πάλι στους Ίωνες. Πάλι καθίστε εδώ πάνω ότι δεν είναι από την Αίγυπτο, επειδή το λέει ο Ηρόδοτος. Ο Ηρόδοτος είναι ένας ο οποίος έχει κάνει πολλά λάθη και έχει πει πολλές αρλούμπες. Έχει πει και πάρα πολλά καλά πράγματα, αλλά έχει κάνει και κάποια πολύ μεγάλα λάθη. Και στα λάθη αυτά πάνω πάτησαν κάποιοι ανθέληνες για να μας παρουσιάσουν τάχα μου το 12θεο ως εισαγωγή. Και σας το ξαναλέω, πού είναι η μύθη του Δία στην Αίγυπτο? Πού είναι? Μιλάνε οι Αιγύπτιοι για τον Θρύξο, για την Έλλη? Μιλάνε για την Ευρώπη? Όχι φυσικά. Αυτά σας παραδίδω στα χέρια του mythologist, να πάτε να τον δείτε. Να πάτε να δείτε όλους τους μύθους που έχει πει και έχει συλλέξει αυτός ο άνθρωπος που έχει το κανάλι στο YouTube. Να πάτε να τον δείτε. Αν μπείτε στην αρχική μου σελίδα, για να μην ταλαιπωριέστε, και πάτε τέρμα κάτω, θα βρείτε τα κανάλια τα οποία σας προτείνω. Ένα από αυτά είναι φυσικά και ο mythologist, τον οποίον τον θεωρώ κορυφή, μαζί με Ναυσίνο, ομηρικό κύκλο και φρικτορίες πάνω σε αυτό που κάνουν. Εγώ από όλους αυτούς διαφέρω γιατί με διακατέχει μανία και είμαι διαφορετικός. Εγώ τα λέω έξω από τα δόντια, εγώ δεν χαϊδεύω κανέναν, εντάξει, και τα λέω όλα όπως είναι. Συνεχίζουμε και φτάνουμε στους νόμους, στους κώδικες και στα διατάγματα των αθώων. Θέλω σήμερα να καίγεστε οι χριστιανοί, να σας τσούζει και να σας πονάει γιατί είστε υποκριταριά, και θέλω μετά να δω από κάτω τι θα έχετε να πείτε. Φυσικά όσοι θα βρίζετε θα παίρνετε σουτ κατευθείαν απόκρυψη χρήστη από το κανάλι, εννοείται αυτό. Λοιπόν, και όλοι οι υπόλοιποι θα ήθελα να σας δω τι θα απαντήσετε σε αυτόν τον κόλαφο πληροφοριών που σήμερα μεταδίδω. Για να σας δω. Όλοι οι υπόλοιποι, οι οποίοι με βλέπετε πρώτη φορά, εννοείται εγγραφή στο κανάλι και θα τα λέμε κάθε φορά στα live, στις εκπομπές. Λοιπόν, είσαστε έτοιμοι για το β' μέρος? Έχουμε φτάσει σχεδόν 1 ώρα εκπομπής. Λοιπόν, πάμε.
Βυζάντιο, το χρονικό του εκχριστιανισμού των Ελλήνων δια της βίας, δια της απόλυτης βίας, δια της συγκεντρωτικής και κρατικής βίας. Οι πληροφορίες που σας δίνω είναι από το esnews.gr και στην περιγραφή του σημερινού του βίντεο τέρμα κάτω έχω τον σύνδεσμο που θα σας στείλει να διαβάσετε όλες τις πληροφορίες. Εγώ θα δανειστώ μόνο ένα μικρό κομμάτι για να καταλάβετε τι ακριβώς παίχτηκε. Εν τω μεταξύ ο Γρηγόρης λέει όποιος δεν πατήσει το like θα το πέταξω έξω. Φοβερός. Ωρε Γρηγόρη. Λοιπόν, να σε καλά επαρχηγέ. Πάμε λοιπόν κύριε υπασπιστά, πάμε να δούμε πώς διέπραταν ασέβεια του ελληνισμού οι Έλληνες. Κορυφαίος ο Βλάσης Ρασιάς, με όλα αυτά τα οποία είχε γράψει, είχε κάτσει ο άνθρωπος και είχε βάλει με χρονολογική σειρά όλα όσα έκαναν. Και ξέρετε τι απαντάνε τα τσουτσέκια, οι υποκριτές, οι χριστιανοί? Βάζει ο άνθρωπος από το 300 μέχρι το 900 όλους τους νόμους. Βάζει φυσικά τέρμα κάτω και παραπομπές. Και ξέρετε οι αθεόφοβοι τι γράφουν? Αφού είναι αθεόφοβοι, όταν δεν έχουν τι να πούν, αυτό κάνουν. Πονηριές, υπεκφυγές και ψευτομαγκές. Τι λένε λοιπόν? Ωραία τα λες, πηγές έχεις? Ρε αμόρφωτε, ρε κανίβαλε, οι πηγές είναι οι ίδιοι χριστιανοί. Αυτό γκολ 1-0. Πάμε πάλι με το κινητό. Μέση γκολ. Αυτό γκολ όμως οι χριστιανοί. Αυτό γκολ. Οι πηγές, με εξαίρεση τον Λιβάνιο και κάποιους άλλους, έτσι, οι πηγές είναι συνήθως οι ίδιοι χριστιανοί. Φοβερό, οι ίδιοι. Γιατί τότε είχαν θέσεις εξουσίας και τους έπαιρνε να τα γράφουν αυτά. Οι άλλοι όμως που ήταν κυνηγημένοι δεν τους έπαιρνε να τα γράφουν αυτά. Λοιπόν, μάθε λίγο να γράφεις εσύ, γιατί δεν σε βλέπω καλά αδερφέ. Όταν κάνεις τόσα πολλά ορθογραφικά λάθη σε μία φράση θα φας αποκλεισμό. Και έφαγες αποκλεισμό γιατί δεν μπορώ να βλέπω τόση ανορθογραφία σε live εκπομπή. Προσβάλλεις και εμένα που μιλάω σαν τρελός και έχω ροή, και τον κόσμο φυσικά που βλέπει και διαβάζει αυτό το επέσχυντο σχόλιο, όπου λες και το κάνεις επίτηδες, κάνεις απανωτά ορθογραφικά σε κάθε σου φράση και σε κάθε λέξη που γράφεις. Έφυγες λοιπόν. Πάνε λίγο να συνέλθεις και τα λέμε σε λίγο. Λοιπόν, ακούστε παιδιά εδώ, ξεβουλώστε οι χριστιανοί τα αυτιά σας, αν και μερικοί ξέρω ότι τα ξέρετε και είστε λούγκρες και φοφιτσιάριδες, ή είστε υποκριτές, ή απλά τρέμετε την αλήθεια. Εντάξει. Να μην φοβάστε όμως, να μην είστε λούγκρες, να μην... Και όταν λέω λούγκρες, ξέρετε εσείς για ποιο λόγο το λέω, τα σκάνδαλα που έχουν ξεσπάσει τώρα τελευταία και που υπήρχαν πάντα. Εντάξει, ξέρετε εσείς τι εννοώ, πολύ καλά. Πάμε. Πάρτε λοιπόν υπογλώσσια, χριστιανοί και Έλληνες, ελληνίζοντες, πάρτε υπογλώσσια και ακούστε. Αυτοκράτορες Θεοδόσιος και Βαλεντιανός προς Ισίδωρον, έπαρχον Πρετορίου, 14 Νοεμβρίου 435 μετά Χριστόν. Διατάσσουμε όλα τα ιερά και οι ναοί τους, πιανών, τίνων, των Ελλήνων, όσα βρίσκονται ακόμα άθικτα, προσέξτε την λέξη ακόμα, ντροπή και έσχος, να καταστραφούν με διαταγή των τοπικών αρχών
και να εξαγνιστούν από τι? Από τη βρώμα τους. Τι είχαν? Με την ύψωση του σημείου της σεβαστής χριστιανικής θρησκείας. Αν με επαρκείς αποδείξεις ενώπιον ικανού δικαστή εμφανιστεί κάποιος που έχει παραβλέψει αυτόν τον νόμο, θα τιμωρηθεί με την ποινή του θανάτου. Αυτό τώρα το σχόλιο, αυτό ας πούμε τώρα που διάβασα, όσοι είστε Ταλιμπάν, κάντε το πίσω και ξαναπαίξτε το. Κάντε το πίσω και ξαναπαίξτε το. Γιατί ο εγκέφαλός σας, επειδή έχει πάθει λοβοτομία άπειρες φορές από αυτά που έχουν πει και έχουν προπαγανδίσει κάποιοι, μην το προσπεράσετε έτσι εύκολα μόνο μία φορά. Ακούστε το 5-6 φορές, γιατί δεν θα καταλάβετε τι λέει. Το σημείο που αναφέρει αν με επαρκείς αποδείξεις ενώπιον ικανού δικαστή εμφανιστεί κάποιος, ξέρετε τι σημαίνει, έτσι? Αν πήγε ο γείτονας και είπε αυτός εκεί ξέρω ότι έχει μέσα στο σπίτι του αγαλματίδιο της Θεάς Αθηνάς. Αυτή είναι η απόδειξη. Αυτή είναι η απόδειξη. Και εγώ λέω το έχει. Θάνατος. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Ιουστινιάνιος κώδικας 1.11, Αυτοκράτορ Κωνσταντιος Α προς Σταύρο, έπαρχον του Πρετορίου, Δεκέμβριος 534 μετά Χριστόν. Να κλείσουν όλοι οι ναοί σε όλες τις πόλεις και σε όλους τους τόπους της οικουμένης. Αν κάποιος με οποιαδήποτε δύναμη παραβεί, εννοεί σε παρένθεση αυτόν τον νόμο, θα τιμωρηθεί πως? Με αποκεφαλισμό. Αγαπητοί εν Χριστώ αδελφοί χριστιανοί, αυτά δεν τα έκαναν ούτε οι Οθωμανοί στους χριστιανούς. Κάποιοι μου λένε έχει συμπάθεια στους Οθωμανούς. Επί Οθωμανικής χτίστηκαν οι περισσότερες εκκλησίες σας. Δεν συμπεριφέρθηκαν έτσι στους χριστιανούς, ούτε καν στο 1/10, και επιτρεπόταν ελεύθερα το να πιστεύουν οι χριστιανοί. Αν ήθελαν όλους με τη βία να τους εξισλαμίσουν, όπως λένε, δεν θα τους επέτρεπαν να χτίζουν εκκλησίες και να έχουν αυτοκέφαλο σχεδόν στο Άγιο Όρος. Διέρευσε έγγραφο πριν από λίγο καιρό. Θα το ανεβάσω και αυτό στο μέλλον. Εγγραφή καμπανάκι. Διέρευσε έγγραφο της Οθωμανικής εποχής. Ότι τους προσέχανε, λέει, οι Οθωμανοί. Αλήθεια. Οι Οθωμανοί δεν ήταν σχεδόν ποτέ το πρόβλημα. Το πρόβλημα από άλλους ξεκινούσε. Στο μέλλον αυτά. Δεν χρειάζεται να πούμε άλλα. Επαναλαμβάνω όμως, για να μπει καλά στο μυαλό μερικών, ούτε επί Οθωμανικής αυτοκρατορίας δεν υπήρχαν τέτοια διατάγματα. Πάμε παρακάτω. Ιουστινιάνιος κώδικας 1.11.8, Αυτοκράτορες Λέων και Ανθέμιος προς Διόσκουρον, έπαρχο του Πρετορίου, παρεδόθη το 472 μετά Χριστόν. Συνεχίζουμε. Σε αυτό που αναφέρει μόλις τώρα ένας φίλος στο live chat. Τέτοιου είδους πράξεις ή τη λατρεία των Ελλήνων θεών, αν εξακολουθούν να συμβαίνουν ή καταγγελθεί ότι συμβαίνουν, ακόμα και σε κάποιο λιβάδι ή σπίτι, δηλαδή ούτε υπαίθρια,
το λιβάδι ή το σπίτι αυτό θα προσαρτηθεί ταμείο των ιερωτάτων ανδρών, δηλαδή των ιερέων της χριστιανικής εκκλησίας, ενώ ο ιδιοκτήτης τους που έδωσε τη συγκατάθεσή του να μιανθεί ο τόπος θα αποπεμφθεί από το οποιοδήποτε αξίωμά του, θα χάσει την περιουσία του και αφού υποστεί βασανισμό με μεταλλικά όργανα θα οδηγηθεί σε διαρκή εξορία. Δημοκρατικά πράγματα. Συνεχίζουμε. Δημοκρατικά πράγματα. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Ιουστινιάνιος κώδικας 1.11.9 και επίσης Β1.11.19 και νομοκάνον ή νομοκανόν 6.3. Ο συγκεκριμένος νόμος θεωρείται νομοθέτημα του Ιουστινιανού. Διατάσσουμε τους άρχοντές μας αλλά και όσους διδάσκονται από τους θεοφιλέστατους επισκόπους να αναζητούν σύμφωνα με τον νόμο όλες τις περιπτώσεις ασέβειας υπέρ της ελληνικής θρησκείας, έτσι ώστε να μην συμβαίνουν, αλλά κι αν συμβαίνουν να τιμωρούνται. Άνω τελεία. Και λέω τώρα εγώ, ρε λάκες, ρε, αυτά που τα ακούτε εσείς που βλέπετε μετά το βίντεο, τι φάση εδώ μέσα, τι παίζει, παθαίνετε κανένα κεφαλικό ή όχι? Όχι, ασυγκινητή ζωά, μουλάρια, τι φάση ρε εσείς? Δεν έχω και τίποτα να σπάσω τώρα εδώ τριγύρω μου. Ρε πάτε καλά, πάτε καλά. Εσείς τώρα θέλετε να λέγεστε Ελληνοχριστιανοί? Πάτε καλά? Τα διαβάζετε αυτά? Τα ακούτε? Σας τα λέει εδώ ένας μπούφος, ένας βλάκας. Γιατί το άκουσα και αυτό. Εσύ, λέει, με έγραψε ένας, δεν θα πω το όνομά του, όχι επειδή φοβάμαι, επειδή μετά μου το γύρισε λίγο. Εσύ και οι 10.000 βλάκες που σε ακολουθούν. Σήμερα είναι 10.000, μπορεί σε 5 χρόνια να είναι 100.000. Πάλι θα είναι βλάκες. Και να σου πω και κάτι, αν είναι, είμαι κι εγώ μαζί τους βλάκας. Αλλά θα σου πω κάτι, φίλε μου, καλύτερα βλάκας και να γουστάρω τη ζωή μου και να περνάω καλά, και καλύτερα βλάκας και τρελός παρά ορθόδοξος χριστιανός. Εντάξει, που δεν θεωρώ ότι είναι βλάκες οι άνθρωποι που με ακολουθούν. Δεν θεωρώ ότι είναι βλάκες. Ο πρώτος βλάκας θα είμαι εγώ. Έτσι, άμα θέλεις να βρίσεις κάποιον, βρεις εμένα. Απόκρυψη χρήστη και μπούλεβου κουσέα βεκτουά από το κανάλι. Λοιπόν, τους συνδρομητές μου, αυτό που άκουσες Μάνο, το είδε και ο Γιώργος στο σχόλιο, τους συνδρομητές μου δεν τους ακουμπάει κανένας. Στο στόμα του δεν τους παίρνει κανένας. Γιατί είναι οι άνθρωποι που ξοδεύουν τον χρόνο τους για να με ακούσουν, έτσι, από την προσωπική τους ελεύθερη ώρα και τον χρόνο τους και τις οικογένειές τους. Το αν αυτοί ωφελούνται από μένα ή όχι το ξέρω εγώ και αυτοί, και δεν το ξέρεις εσύ. Το ξέρουμε γιατί έχουμε αλληλεπίδραση 450, 510 είναι πλέον. Τα 60 τα έσβησα λόγω του βλάκα του Πούτιν. Έτσι, άμα δεν έκανε την κολοεισβολή, γιατί τελικά αυτό έγινε, θα τα είχα κρατήσει τα βίντεο. Επειδή όμως μας τα άλλαξε, και έχασα έτσι 1000 συνδρομητές, γιατί έχω κάκαλα
και τα σβήσα, γιατί άλλα μας έλεγε και άλλα έκανε μετά. Και όταν εγώ λέω κάτι δεν το ξελέω. Όταν εγώ λέω κάτι δεν το ξελέω. Όταν εγώ λέω θα πάρω μόνο το Ντομπάς, θα πάρω μόνο το Ντομπάς. Δεν θα πάω και στο Κίεβο. Έτσι μιλάνε οι άντρες, έτσι μιλάνε οι Έλληνες, όχι οι Ρώσοι. Αν λοιπόν είστε καραγκιόζιδες ρωσόφιλοι, να πάτε να ζήσετε μαζί τους στη βρωμορωσία. Εντάξει. Όταν λέει κάποιος εγώ θέλω μόνο το Ντομπάς, γιατί εκεί ζουν ρωσόφωνοι που και καλά οι Ουκρανοί τους κυνηγούσαν και καλά, δεν έχει αποδεχτεί τίποτα μέχρι σήμερα, τίποτα. Έτσι, δεν χτυπάω μετά όλη την Ουκρανία, την έχει ισοπεδώσει μιλάμε. Την έχει ισοπεδώσει, δεν έχει αφήσει τίποτα όρθιο. Και αυτόν τον έχουν θεοποιήσει τα καγκούρια οι Έλληνες. Ποιον? Αυτόν που δεν τηρεί το λόγο του. Και τι είναι ο Έλληνας? Πάνω απ' όλα τα παντελόνια που φοράει και ο λόγος του. Έτσι. Λοιπόν, αυτά για να μπαίνουν κάποιοι στη θέση τους. Αποβλακωμένοι. Κάποιοι αποβλακωμένοι. Ωραία. Λοιπόν, σας διάβαζα λοιπόν εκείνο το κομμάτι το οποίο μιλάει για την ελληνική θρησκεία. Έτσι ακριβώς, για την ελληνική θρησκεία. Και λέει όπου διαπιστώνονται περιπτώσεις ασέβειας υπέρ της ελληνικής θρησκείας, να τιμωρούνται. Και συνεχίζω. Κανείς να μην έχει το δικαίωμα να κληροδοτεί με διαθήκη περιουσίες ή να χαρίζει με δωρεά οτιδήποτε σε πρόσωπα ή τόπους που έχουν επισημανθεί ότι διαπράττουν την ασέβεια του ελληνισμού. Όσα δίδονται ή κληροδοτούνται με αυτόν τον τρόπο θα αφαιρούνται. Με την παρούσα ευσεβή νομοθεσία να διατηρηθούν σε ισχύ όλες οι τιμωρίες με τις οποίες οι προηγούμενοι βασιλείς είχαν απειλήσει να τιμωρήσουν, ακούστε, την ελληνική πλάνη με τις οποίες προσπαθούσαν οι προγενέστεροι, λέει σε παρέθεση χριστιανοί βασιλείς, να διασφαλίσουν την ορθόδοξη πίστη. Αυτά είναι λίγα εδάφια και λίγα κομμάτια για να καταλάβουν μερικοί το τι ακριβώς πιστεύαν τότε για τους Έλληνες κάποιοι. 2% ψήφισαν δεν με συμφέρει να απαντήσω και τους τιμάει. Εγώ έβαλα αυτή την απάντηση, μάγκες, σήμερα επίτηδες στη δημοσκόπηση. Από τους 146 δηλαδή ψήφους, ένα 2% ψήφισε δεν με συμφέρει να απαντήσω. Μπορεί να ψήφισαν για να πωλήσουν τρέλα, αλλά προσωπικά εμένα τους τιμάει αυτό το πράγμα. Μπράβο παιδιά, μπράβο. Λοιπόν, βλέπω τα σχόλιά σας. Θα μπορούσα να συνεχίσω μέχρι το πρωί. Θα μπορούσα να αναφέρω κι άλλους κώδικες, κι άλλους νόμους, κι άλλα διατάγματα. Είναι πάρα πολλά παιδιά, είναι πάρα πολλά. Πιο κάτω ακριβώς από αυτό το σημείο που διάβαζα τώρα έχει ακόμα ένα, όπου αναφέρει ότι αν επιμείνουν στην πλάνη των Ελλήνων, ακριβώς έτσι, θα υποβληθούν στην εσχάτη των ποινών. Φοβερό. Είναι ο Ιουστινιάνιος κώδικας 1.11.10 και μάλιστα πιο κάτω στο τέλος του γράφει: θεσπίζουμε αυτούς τους νόμους για τους αλητήριους Έλληνες. Ξέρω αν το καταλαβαίνετε αυτό ή όχι, αδελφοί μου χριστιανοί Ταλιμπάν και εγώ μαζί σας δηλαδή.
Εμάς λέει. Δεν ξέρω αν το καταλάβατε. Αυτό τώρα εδώ πέρα αναφέρει με όνομα τους Έλληνες. Όταν λοιπόν έρχομαι και σας λέω δεν μπορεί να υπάρχει ελληνοχριστιανισμός, όλοι μου λένε μπορεί. Πώς μπορεί να υπάρχει ελληνοχριστιανισμός από τη στιγμή που σε λένε αλητήριο, επέσχυντο, από τη στιγμή που σε θεωρούνε βρωμιάρι? Πέστε μου εσείς, πώς γίνεται αυτό το πράγμα τώρα? Είναι φοβερό. Λοιπόν, πολύ ωραίο σχόλιο από τον Ποσειδόνιο. Πότε θα δικαστεί η Ρωσία για τα εγκλήματα που έκανε κατά των Ουκρανών? Πότε, και όχι μόνο κατά των Ουκρανών. Αρχίζει σιγά σιγά ο κόσμος και αφυπνίζεται, Ποσειδόνιε. Είναι και οι Φιλανδοί, είναι και οι Πολωνοί, είναι και όλες οι πρώην χώρες της Εσωσουδού, οι οποίοι δεν είναι Ρώσοι. Δεν είναι Ρώσοι. Το πώς κατέληξαν στην Εσωσουδού το ξέρουν μόνο εκείνοι οι λαοί. Μεγάλη ιστορία, άστο, για μελλοντικά βίντεο. Αυτό δεν μας παίρνει να το πούμε στο σημερινό, αλλά δείχνει, επαναλαμβάνω για άλλη μια φορά, ότι αυτοί οι άνθρωποι ξέρουν μόνο ένα πράγμα: υποκρισία. Έτσι. Λοιπόν, Jim, δεν ξέρω πόσα άτομα βλέπουν το live και θέλουν να βγάλουν την κακία τους. Εγώ εδώ είμαι. Τους περιμένω, είτε τώρα είτε μετά στα σχόλια. Βέβαια σου είπα, Jim, στα σχόλια μετά. Δεν σχολιάζουν ποτέ ή σχεδόν ποτέ το βίντεο. Υπάρχουν κάποιες πολύ φωτεινές εξαιρέσεις. Οι οποίοι και ωραία γράφουν, έτσι, και σωστά με επιχειρήματα προσπαθούν να τα πούν, αν και δεν τα καταφέρουν, εννοείται, γιατί εγώ είμαι και λίγο έτσι ένα λίγο σφινωμένη βίδα, ένα. Δεύτερον όμως, τους σέβομαι και μπράβο τους, αλλά αυτή είναι το 2 με 5%. Το 95% των ορθόδοξων χριστιανών που μου απαντάνε δείχνουν και εδώ και στο TikTok την αξία τους, την ψυχή τους και τον χαρακτήρα τους. Το ποιοι πραγματικά είναι. Χολή, πράσινο, χολή. Γιατί όμως? Γιατί ακούνε κάτι πρώτη φορά στη ζωή τους. Ακούνε κάτι πρώτη φορά στη ζωή τους και τους εξοργίζει. Μα γιατί αυτός να με ξεβολεύει? Εγώ καλά ήμουνα τόσο καιρό με αυτήν την ιδέα. Τώρα γιατί πετάγεται ο θετικός και λέει ο Ιησούς Χριστός δεν γεννήθηκε 25 Δεκεμβρίου? Ρε αδερφέ, δεν μας παρτάς, λέω εγώ. Αυτά όλα που τα μάθες? Λοιπόν, καταλάβατε? Αυτά για σήμερα. Λοιπόν, νομίζω ότι σας κάλυψα. Όπως σας είπα και στην μέση του βίντεο, αύριο το βράδυ θα παραμονή πρωτοχρονιάς 22 και 30 ζωντανή εκπομπή με θέμα οι αρχαίοι Έλληνες στο φεγγάρι, μια αληθινή ιστορία του Λουκιανού. Λοιπόν, το καμπανάκι φυσικά για να μην το χάσετε, όπως σας έχω καρφιτσώσει και το μήνυμα. Νομίζω ότι θα γίνει ένα πάρα πολύ ωραίο live, μια πάρα πολύ ωραία εκπομπή και εγώ ίδιος την περιμένω πώς και πώς. Θα διαβάσουμε το κείμενο, το οποίο είναι, πιστέψτε με, πάρα πολύ σύνθετο και πάρα πολύ δύσκολο, αλλά θα τα καταφέρουμε. Λοιπόν, δεν έχω να σας πω κάτι άλλο, παιδιά. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τον χρόνο σας που παρακολουθήσατε το σημερινό το βίντεο. Όταν τελειώσει το live, γράψτε μου κάτω στα σχόλια τη γνώμη σας, τι πιστεύετε, σας άρεσε, δεν σας άρεσε? Οκ, ήμουν σήμερα λίγο παραπάνω ενθουσιώδης και παρορμητικός. Λογικό είναι, γιατί μιλάμε για θανάτους Ελλήνων και εγώ με τους θανάτους των Ελλήνων έτσι γίνομαι. Δεν παίζω κομπολόι, τρελαίνομαι,
γίνομαι πιο αυστηρός, γίνομαι πιο επιθετικός, γιατί δεν σηκώνω μίγα στο σπαθί μου για ελληνικές ψυχές που φεύγουν. Γιατί κάποιες μάνες τις γεννάνε αυτές τις ψυχές, κάποιοι άνθρωποι ζορίστηκαν για να τους μεγαλώσουν και έρχονται κάποιοι και τους αφαιρούν το δικαίωμα της ζωής, γιατί είναι πιο πολλοί και πιο μάγκες από αυτούς. Ευχαριστώ όλους για τα καλά σας τα λόγια που γράψατε στο chat. Ευχαριστώ όλους επίσης που με διευκολύνατε με τα σχόλιά σας. Ήταν πάρα πολλά τα σχόλια, δεν σας προλάβαινα παιδιά κυριολεκτικά. Όταν κλείσω το live θα αφήσω όπως πάντα 3-4 παραθυράκια, ξέρετε εσείς, με βίντεο και με playlist που σας προτείνω, και σας προτρέπω φυσικά να παρακολουθήσετε τα επόμενα βίντεο. Like λοιπόν παιδιά, τι άλλο να σας πω, κοινοποίηση. Το σημερινό το βίντεο νομίζω πως πρέπει να κοινοποιηθεί, πρέπει να μαθευτούν αυτές οι αλήθειες. Δεν ξέρω στο Facebook αν οι σελίδες το δεχτούν, γιατί είναι ένα πάρα πολύ δυναμικό βίντεο και ξέρουμε όλοι ότι μερικοί λίγο έτσι πάνε πάσο σε αυτά. Αλλά όπως σας είπα, κάντε ό,τι γουστάρετε. Αν θέλετε κάντε κοινοποίηση, στείλτε το στο μέσο Viber σε όποιον πιστεύετε ότι είναι ανοιχτόμυαλος και θα πιστεί από αυτά που σας αναφέρω στην εκπομπή. Καλό βράδυ σε όλους, καλή συνέχεια, τα λέμε αύριο το βράδυ 22:30 πάλι στη θετική τρελή ντοπαμίνη. Καληνύχτα, καλή ξεκούραση. Γεια σας.